Έστα διάλο. Γαμώ την Τουρκία, γαμώ. Τέρμα τα αστεία. Ωραία. Σαν να είσαι στο Auschwitz. Κλακισμένοι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε. 1, 2, 3, 4. Είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε χίλιοι. Χαρήκατε κουμούνια. Χτύπουν το βράδυ στην τάραψα το μετρέα. Μέτρο τους τύπους στο χρονόμετρο. Συγγνώμη, τι γυρεύει βραδιάτικα ο Ανδρέας στην τάραψα? Πανηγυριτζήσι το. Ήρωες απ' τα βουνά, ήρωες με 12 ζωές, κάστρα του Κολύμπου και του Παρνασσού. Συγγνώμη, καταρχήν, με συγχωρείτε πολύ, έκανα λάθος. Καταρχήν, ο Παρνασσός έχει γίνει χιονοδρομικό κέντρο. Φαντάζεστε το Βελγιώτη να κάνει σιλάλο. Για να έχει όμορφο παιδό, για να